Βρισκόμαστε λοιπόν στην πλατεία Αγίου Σπυρίδωνος, όλοι τη γνωρίζουν. Μπαίνουμε στην πρώτη πάροδο Σεβαστιανού, όπου αφού με ακολουθήσετε θα πάμε στο κομμωτήριο της Νικολέτας Παπά για να μας φτιάξει τα μαλλιά. Μάλλον να μας δείξει τρόπους ώστε να μπορούμε να κάνουμε πιασίματα στα μαλλιά μας χωρίς να μπερδευόμαστε και πολύ τώρα που είναι καλοκαίρι. Φύγαμε. Βρίσκομαι λοιπόν σε ένα γνώριμο έδαφος. Τι εννοώ γνώριμο έδαφος? Εννοώ το κομμωτήριο της Νικολέτας της Παπά, με την οποία έχω συνεργαστεί πάρα πολλές φορές. Τη ζήτησα κάτι απλό για αρχή, γιατί μετά έχω να τη ζητήσω και άλλα πιο δύσκολα. Θέλω να μας δείξει πώς κάνουμε σωστά μια λογοουρά. Γιατί απλά δεν είναι το θέμα να πιάσουμε το μαλλί μας επάνω και να τελειώνουμε. Μάλλον τι τα λέω εγώ? Έλα Νικολέτα, πες μας. Γεια σας. Έχουμε ένα πολύ όμορφο κορίτσι, το οποίο μπορεί να... Η αλογουρά είναι το πιο εύκολο πράγμα, με τρεις κινήσεις. Αν θέλει κάποια κυρία να έχει λίγο όγκο μπροστά. Αυτό θέλω να αποδείξεις, πώς το κάνουν αυτό? Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Μόνη της, πολύ απλά. Άρα το επάνω μέρος του κεφαλιού το αφαιρείς. Ναι. Σωστά? Ναι. Αφαιρείς την πάνω τούφα. Χτενίζεις με τη βούρτσα. Εμείς χτενίζουμε συνήθως με φυσικές βούρτσες, για να μην ηλεκτρίζουμε τα μαλλιά και να μην τα σπάμε. Και από ό,τι βλέπω έχεις στρογγυλή βούρτσα, αυτή δηλαδή που κάνει ίσιωμα. Α, ναι. Είναι βούρτσα που δεν ηλεκτρίζει τα μαλλιά για να μπορούμε να τα πιάσουμε. να ρωτήσω κάτι. Μου έκαναν εντύπωση αυτά εδώ τα μπουκάλια και μ' άρεσαν το χρώμα τους. Τι ακριβώς είναι αυτά, Νικολέτα? Λοιπόν, αυτό είναι το Botox. Botox και ιαλουρονικό μαλλιών. Τι εννοείς? Όταν έχουμε ένα μαλάκι το οποίο είναι λεπτό, του κάνουμε ένα Botox που είναι μαζί με ιαλουρονικό και κασμίρ. Όχι με ένεση έτσι όπως γίνεται στο πρόσωπο. Κάνει και αυτό την ίδια δουλειά. Δηλαδή μπορεί να φουσκώνει. Περίμενε μια στιγμή, συγγνώμη. Πήρες λαστιχάκι. Ναι. Πήρα ένα λαστιχάκι, το γυρίζω γύρω-γύρω, έχει γαντζάκια. Και δένω τα μαλάκια, πολύ απλά. Και μια κυρία μόνη της μπορεί να το κάνει αυτό, για βραδινό χτένισμα. Θα μου δείξει μετά πώς μπορεί να μετατραπεί αυτό σε βραδινό χτένισμα. Απλά η αλογορά μπορεί να γίνει ένα πολύ sick βραδινό χτένισμα. Τα σινιόν και οι αλογορές είναι πάρα πολύ όμορφα για καλοκαίρι. Εμένα μου αρέσουν πολύ. Με ένα πάρα πολύ ωραίο μακιγιάζ. Πες μου τι κάνεις τώρα με την τούφα αυτή. Λοιπόν, λίγο θα κρεπάρουμε μπροστά τα μαλάκια μας, ελαφρώς, όχι πολύ, για να δημιουργήσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο όγκο. Θα γυρίζουμε και γύρω-γύρω το λαστιχάκι μας και έχουμε λεφτεί ένα πάρα πολύ ωραίο. Α, δεν παίρνεις τουφάκι από κάτω να το γυρίσεις? Όχι, για να δημιουργήσουμε και ένα πολύ ωραίο όγκο μπροστά. Α, έτσι γίνεται ο όγκος που βλέπω όλες τις στάρ που έχουν τον όγκο μπροστά. Και πολύ απλά κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χτένισμα από πρωινό, βραδινό, φρέσκο και πολύ. Μου αρέσει πολύ, Νικόλα. Αυτό με ένα ζευγάρι μεγάλα σκουλαρίκια. Δάνεισε μου ένα τα δικά σου, σε παρακαλώ, να σε βάλουμε εδώ πώς είναι. Θαύμα. Άρα, για να δω. Βραδινό, το χτένισμα, με ένα μεγάλο σκουλαρίκι και πρωινό, το χτένισμα. Τι όμορφη που είσαι, Τόνια μου. Κούκλα. Να κάνεις και το τελείωμα, φεύγω εγώ από τη δουλειά σου. Γιατί βάζεις λάκα πάνω? Οι φυτρούλες, γιατί συνήθως υπάρχουν φυτρούλες, να είναι λίγο πιο στιλιζαρισμένο. Εγώ ψεκάζεις με λακ και μετά? Και μετά το χτενίζω, και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο χτένισμα, το οποίο μπορεί να γίνει και πάρα πολύ
εύκολα σινιών. Πολύ απλό σινιών. Δηλαδή, κάνουμε μια πολύ ωραία πλεξίδα. Την κλασική την πλεξίδα, έτσι. Την τραβάμε. Πώς το έκανες αυτό? Και κάνουμε ένα πάρα πολύ ωραίο σινιόν. Μπράβο, Νικολέτα. Φανταστικό. Δηλαδή παίρνεις την πλεξίδα και σπρώχνεις κατά επάνω. Ναι. Κοίταξε, χτένισμα από το τίποτα, έτσι. Ναι. Από το τίποτα. Μια καλή λύση, αν μια κυρία δεν είναι φρεσκολουσμένη δηλαδή, Ναι. κάνει αυτό. Να κάνει κάτι πολύ απλό, δροσερό και νομίζω ότι κάπου θα πάει στο κομμωτήριο. Είναι καταπληκτικό. Μπράβο, Νικολέτα. Μπορεί να το δείξει λίγο η κάμερά μας? Φαίνεται σαν να είναι βραδινό, νηφικό χτένισμα. Ναι. Είναι πολύ ωραίο. Μαγικά χέρια, Νικολέτα. Θέμα εμπειρίας πια. Πόσα χρόνια στο επάγγελμα? 28. Μην τα λες, γιατί φανερώνεις την ηλικία σου. Σε λίγο παραδίδω και τη σκητάλη. Ποιος το Γιάννη μας? Ναι. Να περιμένουμε λίγο το Γιάννη μας να τον δούμε και αυτόν, να μας πει τι σπουδές έκανε. Λοιπόν, φώναξα το Γιάννη μου, ο Γιάννης μου είναι το καμάρι της Νικολέτας, η οποία είναι τώρα πίσω από την κάμερα και κοιτάζει και γελάει και κάθεται σαν το τι να πω, φουσκώνει όλη από υπερηφάνεια για το γιο της, ο οποίος Γιάννης προς τιμήν του, τι τελείωσες Γιάννη μου, αρχικές σπουδές? Οικονομικό Θεσσαλονίκης. Ναι. Και μετά πήγα στην Κομμωτική, όπως δεν κάνει κάθε άλλος. Αυτό, Διαφορά. όταν μου το είπε η μητέρα σου, είπα, δηλαδή, συγχαρητήρια, γιατί και πήρες πτυχίο με πολύ καλό βαθμό και μετά έφυγες για το Λονδίνο για να σπουδάσεις τι? Κομμωτική. Ήταν κάτι που αγαπούσα από μικρός και το ήθελα από πάντα. Θα μου πεις την αλήθεια. Καταλάβει από πιο πριν. Θα μου πεις την αλήθεια. Η μαμά σε παρέπεμψε σε αυτό ή μόνο σου το ήθελες? Η μητέρα μου δεν ήθελε καν να ασχοληθώ με αυτό. Αλήθεια. Ποτέ. Και σπουδές Λονδίνο, σπουδές Αθήνα κλπ. Για haircuts, δηλαδή θα μας δείξεις καινούρια πράγματα που έρχονται άρτια φιχθέντα από το Λονδίνο τώρα? Εννοείται. Από το κέντρο της Ευρώπης. Για εσάς. Άρα, σε θέλω κοντά μου, στην επόμενη εκπομπή θέλω να σκεφτείς κάτι πολύ extreme. Θα έρθω πάλι εδώ στο κομμωτήριο για να κάνεις το μοντέλο μου, ναι. Ωραία. Ευχαριστώ. Δεν σε χρειάζομαι τώρα, φεύγεις. Οκ. Νικολέτα, θέση σου. Θα το δείξει την παράσταση. Λοιπόν, για πες μου Νικολέτα, γι' αυτό το θέμα το κλείσαμε, Ναι. με το χτένισμα. Θέλω να μου τελειώσεις αυτό που αφήσαμε για τον Botox. Τι είναι αυτά τα προϊόντα? Λοιπόν, αυτά τα μαγικά προϊόντα είναι Botox και ιαλουρονικό τρίχας. Μια κυρία που έχει πολύ λεπτά μαλάκια μπορεί να κάνει 4 εφαρμογές ανά 15 μέρες και δίνει πάρα πολύ όγκο στο μαλλί της. Από την πρώτη εφαρμογή φαίνεται. Πώς γίνεται η εφαρμογή σε αυτό? Η εφαρμογή γίνεται, πώς γίνεται μία ενυδάτωση. Θέλουμε Σαν γύρω στα στο 20 λουτήρα, λεπτά. Ξεκινάμε από το λουτήρα, τελειώνουμε στην καρέκλα την τεχνική μας. Περνάμε την μάσκα μας, μπαίνει η κυρία στο μηχάνημα, περιμένει 20 λεπτά, μετά κάνουμε μασάζ 1/4 και μετά κάνουμε το ξεπλένουμε και κάνουμε πιστολάκι. Το χτενίζουμε blow dry για να το μαλλί να δώσει κατευθείαν τον όγκο. Το νιώθει από την πρώτη εφαρμογή. Δηλαδή, αυτό έχει σκοπό να δυναμώσει και να ενυδατώσει την τρίχα. Δηλαδή, της δίνει όγκο, volume, πολύ. Είναι κάτι απαρεμφερές με την κερατίνη ή όχι? Όχι. Η κερατίνη, δεν μπορούμε να κάνουμε Botox σε ένα μαλάκι π.χ. σαν το δικό σου που αυτή τη στιγμή είναι χοντρό, έχεις όγκο στα μαλλιά σου, δεν θέλεις παραπάνω όγκο. Μπράβο, εσύ που θα κάνεις κερατίνη. Σε μια κυρία η οποία έχει λεπτή τρίχα, κατευθείαν γίνεται τριπλασιάζεται ο όγκος της. Θέλει όγκο στα μαλλιά της. Θα καλέσω, θα σου φέρω μια κοπέλα με λεπτό μαλλί γιατί θέλω να το δω αυτό. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία εφαρμογή και κάνουν πάρα πολλές κυρίες. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτό χρειάζεται να πάρεις και κανένα προϊόν στο σπίτι? Δεν πρέπει να έχει χημικά το προϊόν που θα λουστούμε, sodium και sulfate, γιατί χαλάει το Botox. Όπως και με την κερατίνη, έτσι είναι και με το Botox. Πρέπει να κάνει το λούσιμο στο σπίτι της χωρίς να έχει χημικά. Μια τελευταία ερώτηση. Αυτό πόσο κρατάει? Κρατάει 4 μήνες.
Ό,τι πρέπει λέει τώρα για το καλοκαίρι. Ναι, ναι. Λοιπόν, σε έχω stand-by. Βεβαίως. Θα ξανάρθω. Βεβαίως. Ευχαριστώ για το υπέροχο χτένισμα που Ευχαριστούμε έκανες. κι εμείς. Έχουμε συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Σε φιλώ. Και εμείς. Γνώριμος χώρος, οκαζιόν και πάλι, πλατεία Ανουτσιάτα. Δύο επιλογές, δύο ντυσίματα. Δύο ντυσίματα μπαλαντέρ που μπορούν να φορεθούν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έχουμε βρει ήδη και το μοντέλο μας που θα μας τα δείξει, γιατί εγώ μόνον αυτό δεν μπορώ να κάνω. Πάμε να δούμε. Βρισκόμαστε στο κατάστημα Οκαζιόν που μας έχει ξανά φιλοξενήσει. Έχω μόνο αυτή τη φορά να σας δώσω δύο επιλογές ρούχων. Αφού χτενιστήκαμε, αφού κάναμε πολλά πράγματα, δεν θα μαγειρέψουμε αυτή τη βδομάδα, θα είναι την επόμενη. Πάμε να δούμε, για να μην περιαυτολογούμε, το κορίτσι μας, που για το οποίο επέλεξα, επειδή κάνει ζέστη, πολύ ζέστη, ένα φόρεμα αέρινο. Γεια σου κούκλα. Γεια σας. Το όνομά σου είναι? Μαρκέλα. Η Μαρκέλα λοιπόν φοράει ένα φόρεμα μάξι, το οποίο έχει διαφάνεια, αλλά όπως βλέπετε έχει από μέσα κομπινεζόν που το καλύπτει. Είναι ένα φόρεμα must θα έλεγα για το καλοκαίρι, διότι με ψιλοτάκουνα όπως τις το έχουμε φορέσει μπορεί να φορεθεί βράδυ. Και αν φυσικά χρησιμοποιήσουμε ένα σανδάλι τελείως απλό, χωρίς αξεσουάρ, με μια τσάντα ψάθινη μαύρη, είναι μια πολύ καλή επιλογή για το πρωί. Σου αρέσει εσένα? Πάρα πολύ, το βρίσκω εξαιρετικό. Να βάλουμε και κάτι πρωινό να δείξουμε στις τηλεθεάτριες? Βεβαίως. Άντε γλυκό μου. Πρωινή επιλογή, το κιμονό που φέτος φοριέται πάρα πολύ, είναι must στην καρνταρόμπα μας, το οποίο και αυτό με μια ολόσωμη φόρμα μαύρη ας πούμε από μέσα μπορεί να γίνει βραδινό, και όπως το έχω φορέσει εγώ με το σορτσάκι, με σανδάλια και με ένα σάκο, πολύ ωραίο πρωινό ντύσιμο. Ένα t-shirt, ένα τζιν παντελονάκι, σορτσάκι και το κιμονό. Νομίζω ότι είναι must και τα δύο, το ξαναλέω. Είναι ό,τι πρέπει να έχουμε δηλαδή στην καρνταρόμπα μας φέτος το καλοκαίρι, γιατί έχει πάρα πολλές εναλλακτικές. Μπορεί με άλλα ρούχα να γίνει επίσημο, πρωινό, ακόμη και για το μπάνιο, σε ένα κλαμπάκι, σε ένα beach club στην παραλία, μπορεί να φορεθεί με ένα ολόσωμο μαγιό από μέσα.
λοιπόν, χωρίς να σας πω πού βρίσκομαι και τι κάνω, να σας μάθω, να σας δείξω πώς στρώνεται ένα τραπέζι, είτε επίσημο είτε καθημερινό. Γιατί καλά μαγειρεύουμε, καλά βαφόμαστε, να δούμε και πώς γίνεται αυτό. Και ποιος θα μας το μάθει, ο κύριος Σάκης ο Καλούδης. Καλησπέρα, Σάκη. Καλησπέρα σας. Ο οποίος είναι μέτρ ξενοδοχείου στην Κέρκυρα και φίλος, μάλλον σύζυγος φίλης μου και τώρα φίλος και δικός μου. Λοιπόν, θέλω να μου πεις, έρχονται σπίτι μας να φάμε, έχουμε καλεσμένους. Σωστό. Έχουμε και θόρυβο από τα αεροπλάνα, αλλά είναι ο χώρος τέτοιος. Πώς πρέπει να στήσουμε ένα σωστό τραπέζι? Πάντα ξεκινάμε από το μενού που θα διαλέξει η νοικοκυρά. Τι έχουμε να φάμε. Κοίταξε, ήθιστε στα σπίτια μας να μην τρώμε πρώτο και δεύτερο και τρίτο. Συνήθως βάζουμε μπροστά μας το φαγητό, Ναι. και από εκεί και πέρα έχουμε τα μαχαιροπύρωνα φτιαγμένα, έτοιμα να υποδεχτούν τους καλεσμένους. Ναι, να τους βοηθήσουμε εμείς, θα βοηθήσουμε τις νοικοκυρές να τους δείξουμε πώς μπορούμε να το κάνουμε από το πιο απλό να γίνει τελείως επίσημο. Μάλιστα. Με πολύ απλές κινήσεις. Αυτό θέλω από σένα. Ωραία, όποτε λοιπόν. είσαστε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ένα απλό στήσιμο που μπορούμε να κάνουμε, πάρα πολύ απλό, που μπορούμε να γοητεύσουμε ακόμη και το σύζυγό μας ή και τη φίλη μας, είναι Πρέπει πάντα το μαχαίρι να έχει κλείσει προς τα πάντα μέσα. το μαχαίρι κλείσει προς τα μέσα και λίγο προς τα πάνω για να μπορέσει να κάνει τη διαφορά του. Μάλιστα. Από εκεί και μετά θα δούμε εάν θα έχουμε και κάποιο είδους γλυκού, Ναι. θα μπορέσουμε να το έχουμε σε ετοιμότητα. Ναι. Πάντα η πίσω μεριά του πυρουνιού θα ακουμπάει στην άκρη, στην ίδια ευθεία με μάλιστα. τις τριένας από εδώ. Αυτό πρόκειται για όταν έχουμε να κάνουμε γλυκό το οποίο τρώγεται με πυρούνι. Σωστό. Μαζί με αυτά όμως πάντα υπάρχει και το συνοδευτικό Ναι. του κουταλιού. Βλέπω όμως ότι τα έχεις τοποθετήσει έτσι ανάλογα με το πώς τα κρατάμε στο χέρι μας, σωστά? Ακριβώς. Ακριβώς για να μην μπερδευόμαστε. Όπως βλέπετε με το που καθόμαστε έχουμε μία κίνηση, Ναι, δύο κινήσεις ναι. και αυτομάτως πηγαίνει κατευθείαν για το γλυκό μας. Είτε λέγεται φρούτο, είτε λέγεται οποιοδήποτε γλυκό μπορεί να φαγωθεί με το μαχαιροπύρινο. Ένα από αυτά είναι το μιλφέι. Ναι, σωστά. Σωστό. Θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Με συγχωρείς που σε διακόπτω. Όταν τελειώνουμε το φαγητό μας, θέλω να δείξεις στις τηλεθεάτριες πώς πηγαίνουν τα μαχαιροπύρουνα πάνω στο πιάτο. Όταν τελειώνουμε το φαγητό μας, θα πάρουμε ένα να σας δείξω. Τρώμε Ναι. και θα τοποθετούμε έτσι. Οπότε δεν χρειάζεται ο σερβιτόρος, αν σε περίπτωση βρεθείτε κάπου έξω, να ρωτήσει αν έχετε τελειώσει. Βλέποντας το σερβιτόρο στο μαχαιροπύρινο σε αυτή τη στάση, σημαίνει ότι έχετε τελειώσει το φαγητό σας, άρα δεν σας ενοχλεί και το παίρνει και φεύγει. Να κάνω άλλη μία ερώτηση. Ξέρω πλέον, μου έχουν πει μάλλον Ευρωπαίοι φίλοι μου, ότι ο τρόπος ο ευρωπαϊκός για να δείχνεις ότι έχεις τελειώσει το φαγητό σου είναι να τοποθετείς έτσι. Ήταν. Τώρα δεν είναι πια. Όχι. Μάλιστα. Αυτός είναι ο τρόπος που σημαίνει ότι έχω τελειώσει το φαγητό μου. Μάλιστα. Οπότε και έρχεται ο σερβιτόρος να σου πάρει το Ο πιάτο. σερβιτόρος και παίρνει το πιάτο μόνος του χωρίς καν να σας ενοχλήσει. Μάλιστα. Θέλω να μου πεις τώρα ποτήρια και πιάτα πώς τοποθετούμε. Τα ποτήρια και τα πιάτα μας. Αυτό εδώ είναι ένα πιατάκι όταν θέλουμε να ξεκινήσουμε, όταν θέλουμε να καλέσουμε ένα φίλο μας ή μια φίλη μας και να κάνουμε κάποιο πολύ πιο επίσημο. Αυτό εδώ είναι ένα πιατάκι μικρό, μπορούμε να κάνουμε την τοποθέτησή του πάντα από τη δεξιά μεριά που είναι το πυρούνι, που μπορούμε να τοποθετήσουμε το ψωμάκι. Ωραία. Για να υπάρχει το ψωμάκι όμως θα πρέπει πάντα να υπάρχει και ένα συνοδευτικό. Αυτό λέγεται μαχαιράκι βουτύρου. Ναι. Στη γλώσσα τη δικιά μας. Μπορεί να μην έχουμε πατοράκι βουτύρου σπίτι μας, μπορούμε να βάλουμε ένα οποιοδήποτε άλλο μαχαίρι. Το οποίο θα βοηθήσει στο να απλωθεί το βούτυρο. Το οποίο θα βοηθήσει είτε να απλωθεί το βούτυρο είτε να κοπεί το ψωμί εάν είναι μεγάλο. Μάλιστα. Α, δεν είναι κακό δηλαδή να κόψεις το ψωμί αν είναι μεγάλο το κομμάτι. Όχι βέβαια. Ίσα ίσα που όταν κάποια στιγμή θες για πρώτη φορά να πας να σε καλέσουν για ντίνερ, πάντα είσαι κυριλέ. Κακά τα ψέματα. Μάλιστα. Το οπότε προσπαθούμε να δείξουμε ό,τι πιο κυριλέ μπορούμε να έχουμε. Μάλιστα. Πες μου και ποτήρια. Πώς τοποθετούμε. Το ποτήρι. Πάντα είναι το ποτήρι του λευκού, του κρασιού, το οποίο πηγαίνει πάντα μπροστά. Ναι. Εν συνεχεία, δίπλα του ακριβώς και λίγο δεξιά, πηγαίνει το ποτήρι του νερού. Και ακριβώς από πίσω πηγαίνει το ποτήρι, η ντουλίπα, η οποία είναι για κόκκινο κρασί ή για ροζέ. Μάλιστα. Λευκό, Λευκό, νερό, νερού, κόκκινο. κόκκινο ή ροζέ.
Από εκεί και μετά, αν επιθυμούμε να έχουμε μόνο το ροζέ, αφαιρούμε το άσπρο, το λευκό και παραμένει του κόκκινου ή του ροζέ. Μάλιστα. Και αντιστρόφως. Εάν στο μενού μας όμως έχουμε κάποιον φίλο μας ή κάποια φίλη μας που θέλει να φάει ψάρι, δηλαδή θέλει να φάει πρώτα οτιδήποτε φαγητό, ας πούμε, θα μπορούσε να φάει πεπονί με γάμο, με προσούτο. Ναι. Θα αφαιρέσουμε αυτό. Θα αφήσουμε τα δύο, το normal, το μαχαιροπύρονο για πρώτο και από εκεί μετά θα πάρουμε τα μαχαιροπύρουνα του Θεού της θάλασσας. Έτσι λέγονται αυτά. Λέγονται του Θεού της θάλασσας γιατί είναι η τρίαινα και η ουρά του. Αχ, αυτό δεν το ήξερα. Αυτός είναι ναυτικός όρος. Δεν υπάρχει σε ξενοδοχεία. Μάλιστα. Ο ναυτικός όρος αυτός είναι. Η ουρά, η τρίαινα του Θεού και η ουρά του. Μάλιστα. Και τοποθετούνται από την μέσα εσωτερική πλευρά. Που δηλώνει ένα πράγμα. Ότι με αυτό θα φας το κυρίως το φαγητό σου το πρώτο και αυτό εδώ οτιδήποτε έχει σχέση με ψαρικό. Οποιοδήποτε ψαρικό, για οποιοδήποτε ψαρικό είναι του Θεού της θάλασσας. Μάλιστα. Να σου κάνω μια τελευταία ερώτηση για να μην κουράσουμε και τις τηλεθεάτριες. Πόσο σωστό είναι στείνοντας ένα μενού να έχεις, ας πούμε, για πρώτο πεπόνι με προσούτο και μετά να προσφέρεις ψάρι? Στέκει ή δεν στέκει? Στέκει. Στέκει. Δεν μπορείς να μπερδέψεις γεύσεις κρεατικών με ψαρικά. Δεν την μπερδεύεις γιατί έχεις το πεπόνι το οποίο σου κάνει πλήση στο μό. Α, μάλιστα. Άρα πρέπει να είσαι πολύ επιλεκτικός σε αυτό που θα βάλεις για πρώτο. Ακριβώς. Πάρα πολύ επιλεκτικός. Το μενού που μπορείς να προσφέρεις είναι οι συνδυασμοί μάλλον που μπορείς να κάνεις με το θέμα του ψαριού είναι πολύ ευαίσθητοι. Γιατί μπορεί εκεί που να πας για χαμόγελα να βρεθείς στο νοσοκομείο. Ναι. Πολύ μεγάλη προσοχή. Τι λες, αυτό δεν το ήξερα. Συνήθως όταν υπάρχει συνοδευτικό για ψάρι, πάντα υπάρχει οτιδήποτε υπάρχει ξέπλυμα στόματος, το λέμε εμείς. Να φύγει η γεύση του κρέατος για να πας στο ψάρι και αντίστροφα. Δηλαδή, αν εγώ κάνω μια στακομακαρονάδα σπίτι μου, τι θα πρέπει να έχω για πρώτο? Τι θα πρέπει να έχεις για πρώτο? Αυτό που θα μπορέσεις να έχεις για πρώτο κάνοντας μια αστακομακαρονάδα θα είναι πάλι το πεπόνι. Πάλι το πεπόνι. Και από σαλάτα? Αντίστροφα ή και αντίστροφα, εάν από αστακομακαρονάδα θέλεις να πας για δεύτερο πιάτο να πάτε σε οτιδήποτε κρεατικό, θα πρέπει να υπάρχει το σερμπέτι. Είναι ένα είδος παγωτού που είναι ξεπλήματος. Σερμπέτ είναι σε γεύσεις λεμόνι, βανίλια, ακόμα και το παγωτό του κουμκουάτ είναι σερμπέτι. Δηλαδή, κάτσε μια στιγμή για να καταλάβω. Κάνω μια στακομακαρονάδα. Ναι. Τρώω το σερμπέτι που λες και μετά μπορώ να προχωρήσω με κάτι άλλο. Οπωσδήποτε. Έχει βγάλει όλη τη γεύση, σου έχει αφαιρέσει όλη τη γεύση του στόματος, της γεύσης που αφήνει κάτω από τη γλώσσα το στόμα συνήθως, το θέμα του ψαριού. Άρα προχωράς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Προχωράς και σε διαφορετικό χρωματισμό κρασιού. Μπορείς δηλαδή να αναμίξεις λευκό κρασί με κόκκινο κρασί στο ίδιο τραπέζι? Βεβαίως. Κάτι που δεν το ήξερα. Με το ψαρικό θα σου προσφέρουμε λευκό. Με το κρέας σου προσφέρουμε κόκκινο. Μάθαμε και πράγματα. Νομίζω ότι ήταν αρκετά αυτά για σήμερα. Εκτός από αυτός όμως κάτι άλλο λείπει από εδώ. Λείπει κάτι που θα μπορούμε να κάνουμε και στο σπίτι μας. Κάτι πάρα πολύ απλό. Είτε με πετσέτα είτε και με χαρτοπετσέτα. Μπορούμε να κάνουμε ένα απλό σχηματάκι, όπως είναι η χαρτοπετσέτα, ας το πούμε έτσι, ή η πετσέτα τετράγωνη, ανοίγουμε, τη διπλώνουμε στη μέση. Χειρουργικές κινήσεις, Σάκη. Χειρουργικές κινήσεις, είναι λεπτά, πολύ λεπτά. Πιάνουμε τις δύο άκρες και τις ενώνουμε. Τις γωνίες εδώ τις μεταφέρουμε κάτω, το κλείνουμε, το γυρίζουμε και φέρνουμε τις δύο γωνίες εσωτερικά, κλείνοντάς το. Αχ, μου αρέσει πολύ αυτό. Τη μήτρα του παπά. Αυτό έτσι λέγεται. Η ονομασία του λέγεται μήτρα του παπά. Καλά, μου αρέσει πάρα πολύ. Δείξτε άλλη μία στα γρήγορα, παρακαλώ. Η ίδια πετσέτα, Ναι. εάν την ξανανοίξουμε και τη βάλουμε από την άλλη πλευρά, μας δίνει ένα άλλο σχήμα,
το οποίο είναι το κρινάκι. Τι να πω τώρα. Βέβαια θα μου κάνεις ιδιαίτερα για αυτά, γιατί έγιναν γρήγορα οι κινήσεις, αλλά μπορούμε να το ξανακάνουμε άλλη μια φορά. Βεβαίως. Διπλώνουμε την πετσέτα στη μέση. Ωραία. Ενώνουμε τις δύο γωνίες κάτω. Διπλώνουμε, το κάνουμε τριγωνάκι και από εκεί έχουμε δύο επιλογές. Η μία επιλογή μας είναι να τον πατάρουμε και να κάνουμε τη μήτρα του παπά, Ναι. που είναι πάρα πολύ απλή. Η δεύτερη κίνησή μας είναι να την ανοίξουμε Ανάποδα. πάλι, ανάποδα και να κάνουμε το κρινάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω ότι και ο πιο δύσκολος θα εντυπωσιαστεί αν τα κάνουμε σπίτι μας αυτά, γιατί εσύ επαγγελματίας ξέρεις να τα κάνεις. Ακόμη είναι κάτι το οποίο θα σας δείξω και μια άλλη την οποία τη βρίσκουμε συνέχεια στο δρόμο, πηγαίνοντας δηλαδή στις γειτονιές, ακούμε ψαράς, ο καλός ψαράς πουλάει ψάρια, μας κάνει, δεν μας πουλάει ψάρια. Παλιά τώρα χρησιμοποιούν πλαστικές σακούλες. Μάλιστα. Παλιά τι χρησιμοποιούσαν? Δεν ξέρω. Μπακαλόχαρτο, Αχ, ναι, που το έκαναν χωνί. καπέλο, Ναι. απλό, διπλωμένη, γωνία, με γωνία, κλείσιμο της γωνίας, και έτοιμο Ναι, εντάξει, φωνή του παπά. το κάνεις και φαίνεται πάρα πολύ απλό. Μα είναι πάρα πολύ απλό. Ελένη, είναι πάρα πολύ απλό. Πάρα πολύ απλό. Είναι η πετσέτα μας. Να πάρουμε μία άλλη καινούργια για να σας διευκολύνει. Η πετσέτα μας αυτή εδώ. Κοιτάξτε, είναι ανοιχτή. Κοιτάξτε πόσο πολύ απλή είναι. Γωνία. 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 Ωραία. 3 γωνίες. Ωραία. Μόλις φτάσεις στις 3 γωνίες εδώ, δεν είναι τίποτα. Εδώ, στο άνοιγμά του, ανοίγεις και το κάνεις καπελάκι. Καπελάκι. Ωραίο για παιδικό πάρτι αυτό, δεν είναι πολύχρωμες. Πραγματικά. Αυτό είναι για παιδικό πάρτι. Αυτό βάζουν τα παιδιά, ακριβώς το καπέλο βάζουν τα παιδιά στο παιδικό το πάρτι. Αλήθεια, Ακριβώς το το ίδιο. λες. Είναι μόνο που λείπουν το λαστιχάκι από Κοίταξε κάτω. τώρα, ιδέα να αρχίσει ένα παιδικό πάρτι, να πάρει τις πολύχρωμες και να τους έχει γεμίσει καραμέλες από κάτω. Πολύ ωραίο. Δεν θα είναι πολύ ωραίο? Να με θυμίζει τα Χριστούγεννα του Μεξικού. Έτσι κάνουνε. Αλήθεια. Εντάξει, είδες, είμαι πιο μπροστά εγώ από το Μεξικό. Δεν έχω παρά να σε ευχαριστήσω. Να σου δείξω άλλη μία. Όχι. Γιατί θα μας σκοτώσουν. Μία βεντάλια και φύγαμε. Άντε. Λοιπόν. Πάλι το ίδιο η πετσέτα μας ανοιχτή. Από εδώ. Πάρα πολύ απλή. Έχουμε εσωτερικό και εξωτερικό δίπλωμα, δηλαδή ένα δίπλωμα εσωτερικό, Να κάνουμε πλισέ δηλαδή. ένα απ' έξω. Ένα εσωτερικό, ένα απ' έξω. Ένα εσωτερικό, ένα απ' έξω. Μαζεύουμε στη μέση. Το σφίγγουμε λίγο εδώ για να μας καθίσει και αυτό που μένει το μεταφέρουμε, το κλείνουμε μέσα εσωτερικά. Και έχουμε μια όμορφη βεντάλια. Καλά, εντάξει. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό, δεν είναι δύσκολο. Είναι ένα σετάρισμα τραπεζιού που από το πολύ απλό μπορεί να γίνει και πολύ κυριλέ. Το βλέπω. Και είδες μικρές λεπτομέρειες που μπορούμε να. Κοίταξε τώρα. Όλο αυτό δεν θα το κάνεις σπίτι σου. Αλλά στην καθημερινότητά σου, όταν έχεις ένα σωστά σερβισμένο τραπέζι, δίνει ρε παιδάκι μου μια άλλη ποιότητα. Ξέρεις τι γίνεται, χρειάζεται όμως και κάποιες στιγμές. Έστω και με το σύντροφό σου μια έκπληξη να του κάνεις χρειάζεται. Να το κάνεις χριστιανός αυτό. Να τους το κάνω τους χριστιανάς καμιά μέρα. Αυτό. Να είναι έτοιμοι, δεν πάω να τους το κάνω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε. Όποτε θέλετε, να είστε καλά.